Το τσάι κανέλας με τη ζεστή γλυκοπικάντικη γεύση του είναι αγαπητό εδώ και αιώνες ως ρόφημα που προσφέρει ανακούφιση αλλά και ως ισχυρό φυσικό τονωτικό. Παρασκευάζεται βράζοντας φλοιό κανέλας σε ζεστό νερό και προσφέρει όχι μόνο απόλαυση στον ουρανίσκο αλλά και φυσική ενίσχυση για μια ευρεία γκάμα προβλημάτων υγείας. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψουμε τα σημαντικά ωφέλη του τσαγιού κανέλας για την υγεία, τη διατροφική του αξία και έναν απλό οδηγό για το πώς να το φτιάξετε μόνοι σας στο σπίτι. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Ωφέλη για την υγεία από το τσάι κανέλας. 1. Ρύθμιση σακχάρου στο αίμα. Βελτιώνει την ευαισθησία στην ινσουλίνη και επιβραδύνει την απορρόφηση της γλυκόζης, ιδανικό για άτομα με διαβήτη τύπου 2 ή προδιαβήτη. 2. Υγεία καρδιάς. Μειώνει την κακή χολυστερόλη LDL και τα τριγλικερίδια ενώ αυξάνει την καλή HDL. Παράλληλα, ενισχύει την κυκλοφορία και μειώνει φλεγμονές. 3. Ενίσχυση ανοσοποιητικού. Χάρη στις αντιμικροβιακές και αντιοξυδωτικές του ιδιότητες, βοηθά τον οργανισμό να αντιμετωπίσει λοιμώξεις, κρυολογήματα και ιούς. 4. Απώλεια βάρους. Με λίγες θερμίδες και ευεργετική επίδραση στον μεταβολισμό και τον έλεγχο της όρεξης, αποτελεί ιδανικό ρόφημα για δίαιτα. 5. Ανακούφιση από φλεγμονές. Η κιναμαλδεΐδη, βασικό συστατικό της κανέλας, έχει ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση και βοηθά σε περιπτώσεις αρθρίτιδας και πόνων στους μυς. 6. Καλύτερη πέψη. Ενισχύει την παραγωγή ενζύμων, καταπραίνει τον στομαχόπονο και μειώνει φούσκωμα, αέρια και ναυτία. 7. Ενίσχυση εγκεφαλικής λειτουργίας. Έρευνες δείχνουν πως τα συστατικά της κανέλας βελτιώνουν τη μνήμη, τη συγκέντρωση και ίσως προστατεύουν από νόσους όπως Alzheimer και Parkinson. 8. Υγεία δέρματος. Τα αντιοξυδωτικά καταπολεμούν τις ελεύθερες ρίζες, προάγοντας καθαρή και νεανική επιδερμίδα. Επιπλέον, βοηθά στην αντιμετώπιση της ακμής. 9. Ανακούφιση από πόνους περιόδων. Χάρη στη μειοχαλαρωτική και αντιφλεγμονώδη δράση της, μειώνει τις σκράμπες και ρυθμίζει τον κύκλο. 10. Χαλάρωση και μείωση άγχους. Το άρωμα και τα φυσικά συστατικά του τσαγιού συμβάλλουν στην πνευματική ηρεμία και τη συναισθηματική ισορροπία. Διατροφική αξία του τσαγιού κανέλας. 1. Αντιοξυδωτικά. Περιέχει πολυφενόλες, κιναμαλδεΐδη και φλαβονοειδή που καταπολεμούν το οξυδωτικό στρες και τις φλεγμονές. 2. Μέταλλα. Παρέχει μικρές ποσότητες ασβεστίου, μαγκανίου και σιδήρου, απαραίτητα για την υγεία των οστών και τον μεταβολισμό. 3. Βιταμίνες. Η ιχνή βιταμίνης K και βιταμινών του συμπλέγματος B που στηρίζουν την παραγωγή ενέργειας και τη συνολική υγεία. 4. Χαμηλές θερμίδες. Ένα φλιτζάνι περιέχει λιγότερες από 10 θερμίδες, ιδανικό για όσους προσέχουν τη διατροφή τους. Πώς να φτιάξετε τσάι κανέλας στο σπίτι. Για να φτιάξετε το τσάι κανέλας θα χρειαστείτε ένα ξυλάκι κανέλας ή ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα σε σκόνη, 2 φλιτζάνια νερό, γλυκαντικό, προαιρετικά μέλι, στέβια ή σιρόπι σφενδάμου, γαρνιτούρα, προαιρετικά μια φέτα λεμόνι ή λίγη φρέσκια πιπερόριζα. Οδηγίες. 1. Βράζουμε το νερό. Ρίχνουμε τα 2 φλιτζάνια νερού σε κατσαρόλα και τα φέρνουμε σε βρασμό. 2. Προσθέτουμε την κανέλα. Προσθέτουμε το ξυλάκι ή τη σκόνη κανέλας στο βραστό νερό. 3. Σιγοβράσιμο. Χαμηλώνουμε τη φωτιά και αφήνουμε να σιγοβράσει για 10 έως 15 λεπτά ώστε να απελευθερωθούν τα αρώματα και τα θρεπτικά συστατικά. 4. Σουρώνουμε. Αν χρησιμοποιήσουμε σκόνη, σουρώνουμε με λεπτό σουρωτήρι. 5. Γλυκαίνουμε και σερβίρουμε. Προσθέτουμε γλυκαντικό της αρέσκειας μας και αν θέλουμε γαρνίρουμε με λεμόνι ή πιπερόριζα για έξτρα γεύση. Και ένα κολπάκι. Αν θέλετε πιο έντονο άρωμα, αφήστε το τσάι να τραβήξει λίγο παραπάνω. Δοκιμάστε να προσθέσετε και άλλα μπαχαρικά όπως γαρίφαλο, κάρδαμο ή μοσχοκάριδο.
Συχνές ερωτήσεις για το τσάι κανέλας. 1. Είναι ασφαλές το τσάι κανέλας για όλους? Ναι, είναι γενικά ασφαλές. Ωστόσο, άτομα που λαμβάνουν αντιπικτικά ή έχουν ηπατικά προβλήματα, καλό είναι να συμβουλευτούν γιατρό πριν από τακτική κατανάλωση. 2. Πόσα φλιτζάνια μπορώ να πίνω την ημέρα? 1 με 2 φλιτζάνια την ημέρα είναι ασφαλή και ωφέλιμα για τους περισσότερους. Η υπερβολική κατανάλωση μπορεί να προκαλέσει παρενέργειες όπως πτώση του σακχάρου ή καταπώνηση του ύπατος. 3. Βοηθάει το τσάι κανέλας στο αδυνάτισμα? Ναι, ενισχύει τον μεταβολισμό και ρυθμίζει την όρεξη. Συνδυάστε το με υγιεινή διατροφή και άσκηση για καλύτερα αποτελέσματα. 4. Περιέχει καφεΐνη? Όχι. Είναι φυσικά απαλλαγμένο από καφεΐνη, ιδανικό για βραδινή χαλάρωση ή για όσους αποφεύγουν διαγερτικά. 5. Μπορούν τα παιδιά να πίνουν τσάι κανέλας? Ναι, σε μικρές ποσότητες. Είναι καταπραγητικό για κρυώματα ή στομαχόπονους, αρκεί να μην είναι πολύ δυνατό ή πολύ γλυκό. 6. Τι γεύση έχει? Ζεστή, πικάντικη και ελαφρώς γλυκιά. Ταιριάζει υπέροχα με μέλι, λεμόνι ή άλλα μπαχαρικά. 7. Υπάρχουν παρενέργειες? Η υπερκατανάλωση μπορεί να προκαλέσει ερεθισμό στο στόμα ή υπογλυκαιμία. Απόλαυσέ το με μέτρο. 8. Μπορώ να χρησιμοποιήσω κανέλα σε σκόνη αντί για ξυλάκι? Ναι, αλλά θα χρειαστεί να το σουρώσεις καλά για να αποφύγεις το ίζημα.